Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Υπάρχουν μερικοί χειμώνες που φαίνονται αμήλικτοι. Το κρύο παραμένει για εβδομάδες, ενώ το χιόνι και ο πάγος συσσωρεύονται. Όλοι οι άνθρωποι σκέφτονται την άνοιξη. Στα τέλη του 19ου αιώνα, σε πολιτείες όπως η Μινεσότα, λαχταρούσαν τις ευκαιρίες για ηλιόλουστες ζεστές μέρες, ώστε να μπορούν να βγουν έξω και να φροντίσουν τα ζώα τους ή να ταξιδέψουν για να πάρουν προμήθειες. Δυστυχώς, μια από αυτές τις ηλιόλουστες μέρες αποδείχθηκε πολύ απατηλή, καθώς προκάλεσε μια από τις μεγαλύτερες τραγωδίες στα τέλη του 1800, ένα γεγονός γνωστό ως η χιονοθύελλα των παιδιών ή η χιονοθύελλα του σχολείου. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Ο χειμώνας του 1887 και του 1888 ήταν σκληρός στις μεσοδυτικές πολιτείες. Στην πραγματικότητα ήταν μέρος μιας εξάχρονης περίοδου γνωστής ως μικρή εποχή πάγου, που είχε αρπάξει το έθνος και έφερε κρύο αέρα προς τα νότια, ακόμη και στο Τέξας. Μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου του 1887, πολιτείες όπως η Μινεσότα και το Ουινσκόνσιν είχαν ήδη καλυφθεί με χιόνι σχεδόν 1 μέτρο. Αυτό το πολύ χιόνι στην αρχή ενός αμήλικτου χειμώνα ήταν μια μεγάλη δοκιμασία για τον αγρότη που απλώθηκε σε όλη την ύπαιθρο των τεράστιων Ηνωμένων Πολιτειών. Στις 5 Ιανουαρίου 1888, μια χιονοθύελλα πέρασε από τις μεσοδυτικές πολιτείες. Έβαλε ένα στρώμα πάγου πάνω στα δέντρα και μερικά δέντρα έσπασαν από την πίεση. Αγρότες έμειναν μέσα και έβγαιναν μόνο για να κάνουν τις απαραίτητες δουλειές, καθώς κλειστρούσαν πάνω στον πάγο. Το κρύο επιτέλους υποχώρησε στις 12 Ιανουαρίου και ο πάγος άρχισε να λιώνει, καθώς οι θερμοκρασίες ανέβηκαν στους 40 βαθμούς Κελσίου. Ήταν η ζεστασιά που όλοι λαχταρούσαν και προσεύχονταν. Μπορούσαν να ταξιδέψουν και να πάρουν προμήθειες ή να πάνε και να κάνουν διάφορες δουλειές που χρειάζονταν. Κάποιοι άνθρωποι χρησιμοποίησαν τη ζεστή μέρα για να φτιάξουν σπασμένους φράχτες από την παγωμένη καταιγίδα, καθώς τα δέντρα είχαν πέσει πάνω τους, ή άλλοι πήγαν για να περπατήσουν σε μακρινές γωνιές της γης για να δουν πώς πάνε τα πράγματα ή ίσως να πάρουν περισσότερο χορτάρι για τα ζώα τους. Ήταν μια μέρα που οι άνθρωποι δούλευαν με ένα χαμόγελο στο πρόσωπό τους. Λόγω του ζεστού καιρού, τα παιδιά του σχολείου έφυγαν για το σχολείο χωρίς τα παχιά χειμερινά ρούχα ή τα γάντια τους. Αντί να γλιστρούν στο σχολείο ή να παγώσουν ενώ περπατούσαν σε θερμοκρασίες κάτω από το 0, ένιωσαν το ζεστό ήλιο να χτυπά το πρόσωπό τους, καθώς έπαιζαν στο λιωμένο χιόνι κατά μήκος του δρόμου. Ήταν ένα ένδοξο πρωινό. Αυτό που οι άνθρωποι δεν ήξεραν όμως ήταν ότι το σώμα σήματος του στρατού έκανε ένα θανατηφόρο λάθος, δεν έστειλαν προειδοποίηση για κρύο καιρό. Στα τέλη της δεκαετίας του 1880 οι μετεωρολογικές παρατηρήσεις ήταν ελάχιστες στο μεγαλύτερο μέρος της Ηπείρου και ακόμη λιγότερες στις δυτικές χώρες μακριά από την ακτή. Εκείνη την εποχή το σώμα σημάτων του στρατού παρήχε υπηρεσίες καιρού για το έθνος, συμπεριλαμβανομένης μια σειρά ημερήσεων χαρτών καιρού που ξεκίνησε το 1871. Χρησιμοποιώντας τηλεγραφικά μηνύματα, οι μετεωρολογικοί σταθμοί σε ολόκληρη τη χώρα ανέφεραν σε ένα κεντρικό κόμβο που συνέλεγε τις μετρήσεις για τον χάρτη. Αν και δεν παρήχαν την ακρίβεια που έχουμε σήμερα, οι χάρτες έδειχναν τα γενικά χαρακτηριστικά της πορείας του καιρού σε όλη την Ήπειρο. Δυστυχώς αυτό δεν ήταν αρκετό. Αυτοί που ήταν υπεύθυνοι για την προετοιμασία και τη διάδοση των δείξεων, όπως ονομάζονταν οι προβλέψεις εκείνη την εποχή, δεν είδαν το κίνδυνο του ψυχρού μετώπου και της καταιγίδας μέχρι που ήταν πολύ αργά. Δεν έστειλαν την προειδοποίηση που έκανε τους ανθρώπους να υποθέσουν ότι όλοι ήταν καλά και ότι είχαν έρθει οι ζεστές μέρες του Ιανουαρίου. Η καταιγίδα της 12ης Ιανουαρίου ήταν πραγματικά μοναδική λόγω της ταχύτητας που ταξίδευε και των ανέμων που κουβαλούσε μαζί της. Γύρω στις 3 μετά μεσημβρίας, όταν τα σχολεία άφηναν τα παιδιά να πάνε σπίτι για την ημέρα, ο άνεμος άρχισε και οι θερμοκρασίες άρχισαν να πέφτουν δραματικά. Επίσης, το χιόνι άρχισε να πέφτει σε ορισμένες τοποθεσίες, ενώ σε άλλες παγωμένες σφαίρες έπεφταν διαγώνια. Οι άνθρωποι που επέζησαν από την καταιγίδα συζήτησαν πως το μεσημέρι σταγόνες έπεσαν από τις ταράτσες, αλλά γύρω στις 3 ή 3:30 ένα σκοτεινό τείχος έπεσε από τα βορειοδυτικά. Ορισμένες περιοχές που επλήγησαν από τη χιονοθύελλα, όπως η Νεμπράσκα, κατέγραψαν μια διαφορά θερμοκρασίας 80 με 100 βαθμών μέσα σε λίγες ώρες. Οι θερμοκρασίες έπεσαν σε -40 και σε ορισμένες περιοχές των βόρειων εδάφων, όπως η Ντακότα και η Μινεσότα, είδαν τις θερμοκρασίες να πέφτουν σε 58 βαθμούς κάτω από το 0.
Ο συνδυασμός ήταν θανατηφόρος, καθώς οι άνθρωποι χάθηκαν και αποπροσανατολίστηκαν σε συνθήκες μηδενικής ορατότητας. Επιπλέον η καταιγίδα ξεκίνησε με ανέμους ταχύτητας 100 χιλιόμετρων την ώρα που ακούγονταν σαν να ερχόταν φορτηγά τρένα. Αναμειγνύονταν με αυτό τον άνεμο και ήταν ένα τυφλωτικό χιόνι που το έκανε να μοιάζει με ηλιοβασίλεμα. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να δουν που πήγαιναν, ειδικά στις ανοιχτές πεδιάδες με λίγα φυσικά σημάδια, για να τους βοηθήσουν να γνωρίζουν την ακριβή τους τοποθεσία. Το χιόνι και ο άνεμος προκάλεσαν θανατηφόρες χιονοθύελλες, καθώς οι άνθρωποι δεν είχαν ιδέα που βρίσκονταν ή που έπρεπε να πάνε. Οι συνθήκες ήταν τόσο κακές που όταν μια δασκάλα στην Νεμπράσκα προσπάθησε να περπατήσει 75 μέτρα με 3 μαθητές, χάθηκαν στην οργή της καταιγίδας. Μόνο η δασκάλα επέζησε τη νύχτα, αλλά τα πόδια της ήταν τόσο παγωμένα που έπρεπε να ακροτηριαστούν. Ο συγχρονισμός της καταιγίδας ήταν θανατηφόρος, καθώς πολλά σχολεία είχαν σχολάσει πριν η χιονοθύελλα χτυπήσει, αλλά δεν τους έδωσε αρκετό χρόνο για να πάνε στο σπίτι. Μια δασκάλα κράτησε τα παιδιά στο σχολείο στη Πόουνι της Νεμπράσκας, που είχε αρκετά ξύλα για να τους κρατήσει ζεστούς. Κράτησε τους 17 μαθητές στο σχολείο για μια νύχτα. Το κρύο παρέμεινε ζεστό και το επόμενο πρωί ανήσυχοι οι γονείς κατάφεραν να διασχίσουν τους χιονισμένους δρόμους για να βρουν τους ασφαλείς αλλά πεινασμένους μαθητές που είχαν προστατευτεί από την καταιγίδα. Μια άλλη δασκάλα, η Μίνι Φρίμαν, επίσης στην Νεμπράσκα, κράτησε τα παιδιά της στο σχολείο, αλλά οι άγριοι άνεμοι έσκησαν την οροφή του μικρού σχολικού κτηρίου. Τότε αποφάσισε να δέσει γρήγορα όλα τα παιδιά ώστε να μπορούν να περπατήσουν μαζί με το σχοινί που τα κράτησε μαζί 1 μίλι μέχρι το σπίτι της. Ευτυχώς όλοι επέζησαν. Μια οικογένεια στη Μινεσότα δεν ήταν τόσο τυχερή όσο της δασκάλας. 6 παιδιά από την οικογένεια ενός αρτοπιού πέθαναν παγωμένα προσπαθώντας να γυρίσουν σπίτι από το σχολείο. Όταν βρέθηκαν την επόμενη μέρα, τα παγωμένα του σώματα κρατιόντουσαν χέρι-χέρι. Μια πόλη στη Νότια Ντακότα ανέφερε ότι όλοι οι μαθητές και ο δάσκαλος είχαν χαθεί. Κάποιοι άνθρωποι που πέθαναν από το ακραίο καιρό δεν βρέθηκαν για μέρες, εβδομάδες ή μέχρι το χιόνι να λιώσει την άνοιξη. Ο ακριβής αριθμός των ανθρώπων που σκοτώθηκαν είναι άγνωστος. Εκτιμάται ότι μεταξύ 200 και 500 άνθρωποι πέθαναν κατά τη διάρκεια της καταιγίδας, με 235 να είναι ο πιο αναφερόμενος αριθμός από τη χιονοθύελλα, αλλά εκατοντάδες περισσότεροι πέθαναν τις μέρες και τις εβδομάδες μετά το γεγονός, από πνευμονία, από λοιμώξεις, από ακροτηριασμούς που έγιναν λόγω κρυοπαγήματος. Ο πόνος τους ήταν τρομερός, πάγωσαν μόνοι τους ή με τους γονείς τους ή πέθαναν σε μια τρελή απελπισμένη αναζήτηση για τους αγαπημένους τους. Πέθαναν με το παγωμένο δέρμα ξυριζωμένο από τα πρόσωπά τους, όπου είχαν αρπάξει τη μάσκα του πάγου που κάλυπτε τη σάρκα τους με μουδιασμένα δάχτυλα. Μερικοί πέθαναν μέσα σε λίγες ώρες από τότε που χάθηκαν, ενώ άλλοι έζησαν τη νύχτα και πέθαναν με το πρώτο φως. Βρέθηκαν να στέκονται με τα χέρια τους παγωμένα σε φράχτες από σειρματόπλεγμα, να κρατιούνται από τα ρούχα τους, να είναι θαμμένοι κάτω από βαγόνια με την πλάτη τους και το πρόσωπό τους κάτω στο χιόνι, με τα χέρια τους απολωμένα σαν να προσπαθούσαν να συρθούν προς την ασφάλεια. Οι γυναίκες πέθαναν καθιστές στα σπίτια τους με τα παιδιά τους να μαζεύονται γύρω τους. Οι φωτιές τους είχαν σβήσει όταν τα τελευταία κομμάτια του ξύλου, σανό και σπασμένα έπιπλα είχαν εξαντληθεί και το τζάκι είχε κρυώσει. Οι πόλεις σε όλη την περιοχή παρέλυσαν, οι δρόμοι ήταν άδειοι, τα καταστήματα και τα σχολεία έκλεισαν, οι σιδηροδρομικοί σταθμοί έρημοι. Οι κάτοικοι έγραψαν αργότερα ότι καμιά ομάδα ή οχήματα οποιοδήποτε είδους δεν μετακινήθηκε. Υπήρχαν αναφορές για ρημουλκίσεις που έφταναν τα 6 μέτρα. Τα τρένα εγκαταλείφθηκαν σε αδιάβατες γραμμές. Οι ατμομηχανές που ήταν εξοπλισμένες με άρωτρα ξεκίνησαν κατά μήκος των μεγάλων οδών, αλλά δεν μπόρεσαν να σπάσουν τα γεμάτα άνεμο ρεύματα. Τα βαριά χιόνια έκοψαν τα καλώδια του τηλεγράφου και δεν ήρθε ούτε μια λέξη από το μεγαλύτερο μέρος της Δυτικής Αϊόβα. Για τους περισσότερους η αγωνία της νύχτας τελείωσε εκείνο το λαμπερό ηλιόλουστο πρωινό με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Με το καθαρό φως της ημέρας οι σύζυγοι έψαχναν τις συζύγους που είχαν περιπλανηθεί μέσα στην καταιγίδα. Οι γυναίκες βρήκαν συζύγους που είχαν βγει για να φέρουν τα ζώα και δεν είχαν επιστρέψει. Τα σκυλιά γύρισαν σπίτι μέοι χωρίς τους αφέντες τους. Οι γονείς έσπευσαν στα σχολεία της επαρχίας όπου τα παιδιά τους είχαν περάσει τη νύχτα συγκεντρωμένα γύρω από φωτιές, από καμένα γραφεία και καρέκλες. Άλλα σχολεία ήταν άδεια, τα παιδιά αγνοούνταν, οι δάσκαλοι έτρεμαν από θλίψη και τύψεις.
Τα νέα για τους αγνοούμενους, τους ζωντανούς και τους νεκρούς μεταφέροντας στις πόλεις με τα πόδια ή με τα άλογα και διαδίδονταν από τα ξενοδοχεία, τα γραφεία της Western Union και τους πράκτορες σταθμών σιδηροδρόμων. Η χιονοθύελλα είχε σκληρές συνέπειες. Εκτός από τις εκατοντάδες κηδείες, υπήρχαν και οι χειρουργικοί ακροτηριασμοί εκείνων που έχασαν δάχτυλα, αυτιά, δάχτυλα των ποδιών, πόδια και μύτες λόγω κρυοπαγήματος. Υπήρχαν επίσης εκείνοι που επέζησαν τη νύχτα μόνο για να πεθάνουν σύντομα μετά από ασθένειες που προκλήθηκαν από την έκθεση στα στοιχεία. Η καταιγίδα ήταν τραυματική λόγω του αριθμού των παιδιών που πέθαναν προσπαθώντας να γυρίσουν σπίτι από το σχολείο ή των γονέων που πέθαναν προσπαθώντας να τους βρουν. Επιπλέον, πολλοί αγρότες έχασαν τη ζωή τους επειδή δεν μπόρεσαν να γυρίσουν σπίτι εγκαίρως ή χάθηκαν όταν έφυγαν από το σπίτι τους για να πάρουν περισσότερες προμήθειες όπως κάρβουνο ή ξύλο για να θερμάνουν το σπίτι τους. Ένα νεαρό ζευγάρι έμεινε από κάρβουνο στη μέση της καταιγίδας και επειδή η γυναίκα άρχισε να δείχνει ότι θα γεννήσει, ο σύζυγος έτρεξε στην πόλη για να πάει και να πάρει κάρβουνο. Του πήρε 3 μέρες για να φτάσει στο σπίτι της γυναίκας του που είχε γεννήσει ενώ ήταν μακριά, αλλά κατάφερε να επιβιώσει επειδή κρυβόταν σε ένα στάβλο γουρουνιών. Η χιονοθύελλα επηρέασε μια μεγάλη περιοχή καθώς η καταιγίδα έπληξε την Ντακότα, τη Μινεσότα, την Αϊόβα και την Νεμπράσκα. Για δεκαετίες η 12η Ιανουαρίου ήταν μια μέρα πένθους, ειδικά για όσους έχασαν μέλη της οικογένειάς τους. Σχηματίστηκαν λέσχες για τους επιζώντες που συναντήθηκαν σαν μια ομάδα υποστήριξης, παρηγορώντας ο ένας τον άλλον καθώς οι αναμνήσεις τους για εκείνη τη μοιραία μέρα παραμένουν. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας, πώς σας φάνηκε, πώς πιστεύετε ότι θα αντιδρούσατε σε μια τέτοια περίπτωση ακραίων καιρικών συνθήκων. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.